μία ακόμη εκπομπή. Είμαστε ξανά εδώ να εξερευνήσουμε τα μυστήρια του νου. Τα μυστήρια τα οποία πολλές φορές ή με μπερδεύουν ή με βρίσκουν τη λύση. Όλα έχουν να κάνουν με τον τρόπο της αντίληψης και με τον τρόπο της σκέψης. Οδηγούν στο συμπέρασμα πως οι βαθιές αναπνοές, όταν εξετάζονται αναφορικά με την λειτουργία του νου, εξυπηρετούν δύο θεμελιώδεις λειτουργίες. Πρώτον, ενεργοποιούν τον οραματισμό ή τη δημιουργία σκέψεων, καθώς και τον συνειδητό έλεγχο. Δεύτερον, μας προσφέρουν αισθητήριες πληροφορίες που πηγάζουν από τον εξωτερικό κόσμο, και όταν αναφερόμαστε στον εξωτερικό κόσμο συμπεριλαμβάνουμε και δομήσεις που ανήκουν σε μια συμβατική διάσταση. Οι βαθιές αναπνοές φέρνουν σε επαφή τον νου σας με το άγνωστο και μυστηριώδη εσωτερικό εαυτό σας και με το σύμπαν. Ας θυμηθούμε τώρα τη συμβουλή της Dr. Vera Piper, τη συγγραφέα που περιέγραψε μια ιδιαίτερη, απλή και πρακτική μέθοδο βαθιάς αναπνοής. Το είδος της αναπνοής που προτείνει είναι πολύ εύκολη για τους αρχάριους, επειδή συνδυάζει τη χαλάρωση με την διαφραγματική αναπνοή με τρόπο απλό και σύντομο χρονικό διάστημα. Να πως περιγράφει την άσκηση η Vera Piper στο βιβλίο The Positive Thought, δηλαδή θετική σκέψη. Υιοθετήστε μια άνετη στάση, είτε καθιστή είτε ξαπλωμένη. Μη σταυρώνετε ούτε τα χέρια ούτε τα πόδια, καθώς αυτό προκαλεί σωματική ένταση. Τοποθετήστε το ένα χέρι στο στομάχι, ακριβώς πάνω στον αφαλό σας. Αναζητήστε τα σημεία του σώματός σας που είναι σφιγμένα και χαλαρώστε τα συνειδητά. Χαλαρώστε το σαγόνι σας, αλλά μην ανοίξετε το σώμα σας. Αφήστε τους ώμους σας να πέσουν χαμηλά. Ανοίξτε τα χέρια και χαλαρώστε τα δάχτυλα. Κλείστε τα μάτια και προσπαθήστε να έχετε συναίσθηση των μερών του σώματός σας. Πρώτα του κεφαλιού, μετά των χεριών και των ώμων, έπειτα του κορμού και τέλος των ποντιών. Να αναπνέετε κανονικά, ενώ αφουγκράζεστε και παρακολουθείτε παράλληλα την ανάσταση, τουλάχιστον για τις πρώτες 10 αναπνοές. Αρχίστε να αναπνέετε βαθιά, γεμίζοντας πρώτα την κοιλιά και ύστερα τους πνεύμονες με μία και μόνο εισπνοή. Βεβαιωθείτε πως το χέρι σας πάνω στον αφαλό υψώνεται και απομακρύνεται από το θώρακά σας. Κρατήστε τον αέρα και μετρήστε ως το 5. Εκπνεύστε.
Επαναλάβετε το 10 φορές. Επιτρέψτε στην αναπνοή σας να επανέλθει μόνη της στο κανονικό της ρυθμό. Σφίξτε τους μύσες ελαφρώς. Ανοίξτε τα μάτια ενώ χαλαρώνετε και πάλι τους μύες. Ο Ντένι Λούι είναι ένας από τους σημαντικότερους ειδικούς σε ζητήματα βασιάς αναπνοής. Αποκαλεί μάλιστα αυτό το είδος αναπνοή αυθεντική ή φυσιολογική αναπνοή. Προτιμά αυτή την ονομασία επειδή έχει πολλές φορές παρατηρήσει πως όταν ζητά από κάποιον να αναπνεύσει βαθιά, εκείνος σφίγγει την κοιλιά και ανασηκώνει τους ώμους. Κάνει ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή από αυτό που θα έπρεπε να κάνει. Στα γραπτά του ο Λούι τονίζει πως ο έλεγχος της αναπνοής είναι το κλειδί προκειμένου να κατακτήσουμε την αυτογνωσία και να κατανοήσουμε τη σωματική βάση του υπερβατικού διαλογισμού. Η αναπνοή σημαίνει απλά πως γεμίζουμε τον εσωτερικό εαυτό μας με τις θετικές ενέργειες της ζωής. Πρόκειται κυριολεκτικά για έμπνευση. Η εκπνοή σημαίνει πως αδειάζουμε τον εαυτό μας και ανοιγόμαστε στο άγνωστο, έτσι ώστε να νιώσουμε πως κάτι έχει τελειώσει και να ξεκινήσουμε ένα καινούριο ταξίδι. Παρατηρώντας και δίνοντας προσοχή στους ρυθμούς της βασικής λειτουργίας της αναπνοής, αρχίζουμε να απεικνύουμε την εσωτερική μας δύναμη, την δύναμη που μας οδηγεί στην αυθονία. Η βαθιά αναπνοή είναι η θεμελιώδη παράγοντα που συμβάλλει στην σωματική υγεία και την πνευματική εξέλιξη, μας λέει ο Ντένι Λούι. Ο Λούι είναι ένας αφοσιωμένος επαγγελματίας θεραπευτής, ο οποίος διαδίδει με πίστη τα μεγάλα ωφέλη της σωστής αναπνοής. Οι γνώσεις του πάνω στην ανατολικές φιλοσοφίες τον έχουν βοηθήσει να καταλάβει πως η λειτουργία της αναπνοής είναι από μόνη της ένα είδος θαύματο που λαμβάνει χώρα κάθε μέρα και το οποίο προσφέρει άπειρες δυνατότητες για την επίτευξη της τελειότητας, όπως μας λέει και ο ίδιος. Για εκατοντάδες χρόνια ο έλεγχος της αναπνοής αποτελούσε ένα αναπόσπαστο κομμάτι του διαλογισμού, πράγμα το οποίο σημαίνει πως αποτελεί επίσης και αναπόσπαστο κομμάτι της ανακάλυψης του εσωτερικού εαυτού. Μέσω της αναπνοής, ειδικά όταν αυτή είναι γαλήνια και απλή, μπορούμε να στρέψουμε το νου μας προς τα βαθύτερα μέρη του καταπληκτικού ναού που ονομάζεται σώμα μας. Η άσκηση της φυσικής αναπνοής από τον Ντένι Λούι. Η ακόλουθη άσκηση αναπνοών είναι εύκολη και αποτελεσματική. Αν την κάνετε για 15 λεπτά κάθε μέρα για λίγη εβδομάδα, θα παρατηρήσετε τα ωφέλη της τόσο σε σωματικό όσο και διανοητικό επίπεδο. Ετοιμαστείτε, βρείτε μια θέση αγαπημένη, χαλαρώστε είτε στο πάτωμα είτε στην καρέκλα και θα συνεχίσουμε αμέσως μετά το πώς θα χαλαρώσουμε και θα κάνουμε αυτή την άσκηση της φυσικής αναπνοής.
Καθίστε στο πάτωμα ή σε μια καρέκλα με την πλάτη ίσια και τα πόδια σταυρωμένα στη στάση του λωτού. Αν δεν νιώθετε άνετα σε αυτή τη στάση, ακουμπήστε τα πόδια σας στο έδαφο, σχηματίζοντας ορθή γωνία με τα γόνατά σας. Αν είστε το πάτωμα, τεντώστε τα πόδια σας, κρατώντας τα ελαφρώς ανοιχτά. Σε κάθε περίπτωση, φροντίστε να είναι η πλάτη σας ίσια. Ακουμπήστε τα χέρια σας πάνω στους μυρούς ή πάνω στα γόνατα με τις παλάμες προς τα κάτω. Αισθανθείτε το βάρος του κορμιού σας να στηρίζεται από το σύμπαν και προσπαθήστε να νιώσετε τα μέρη του σώματός σας και τις ζωτικές λειτουργίες. Παρακολουθήστε νοερά την αναπνοή σας ενώ εισπνέετε και εκπνέετε. Προσπαθήστε να έχετε επίγνωση του ρυθμού του, πράγμα που θα σας βοηθήσει να ανασάνετε βαθιά. Να έχετε επίσης συναίσθηση της θερμοκρασίας και της δόνησης του αέρα, καθώς περνά μέσα από την ρηνική κοιλότητα προς το λάρυγγα, τον θώρακα και τελικά τους πνεύμονες. Όταν εκπνέετε, να ακολουθείτε το ίδιο μονοπάτι προς την αντίθετη κατεύθυνση, έτσι ώστε να επιστρέφετε τον αέρα πίσω στον αέρα. Μην προσπαθείτε να ελέγξετε ή να αλλοιώσετε την αναπνοή σας. Αφήστε την να κυλήσει αβίαστα για τουλάχιστον 5 λεπτά. Χωρίς να σταματήσετε να έχετε συναίσθηση της διαδικασίας της αναπνοής, τρίψτε τα χέρια σας μεταξύ του για να τα ζεστάνετε και μετά ακουμπήστε τα πάνω στον αφαλό σας, ώστε να νιώσετε το εσωτερικό της κοιλιάς. Προσπαθήστε να αντιληφθείτε με ποιο τρόπο η ζεστασιά και η ενέργεια των χεριών σας επηρεάζουν την αναπνοή σας. Όταν εισπνέετε, η κοιλιά σας διαστέλλεται, ενώ όταν εκπνέετε, συστέλλεται και γίνεται επίπεδη. Καθώς θα αποκτάτε συνειδητή αντίληψη αυτών των αναπνευστικών κινήσεων, θα αρχίσετε να νιώθετε μια συσσόρωση, ενέργεια περίπου 3 με 6 εκατοστά κάτω από τον αφαλό. Όταν εισπνέετε, θα νιώθετε αυτήν την ενέργεια να πλημμυρίζει ολόκληρη την κοιλιά και τον θώρακά σας. Όταν εκπνέετε, η ενέργεια συρρυκνώνεται σε μια πιο συμπαγή μορφή. Απολαύστε την παραγωγή αυτής της ενέργειας για μερικά λεπτά. Όταν αποφασίσετε να σταματήσετε, απλώς αφιερώστε 2 λεπτά για να νιώσετε την απορρόφηση ενός μέρους τουλάχιστον της ενέργειας μέσα στα κύτταρα της κοιλιάς σας και τον νοτιαίο μυελό. Ύστερα, οραματιστείτε τον εαυτό σας ως ένα ανθρώπινο πλάσμα που αναπνέει. Στο τέλος της άσκησης θα νιώθετε το σώμα σας χαλαρωμένο και το νου σας πιο γαλήνιο και ανοιχτό. That you loved me still the same. That you loved me still.
Με μόλις 15 λεπτά φυσικής αναπνοής κάθε μέρα μπορείτε να γεμίσετε με νέες ενέργειες. Όπως είδαμε, η βαθιά αναπνοή αποτελεί ένα από τα θεμελιώδη στοιχεία της γιόγκα. Σκοπός της είναι να ενσωματώσει το άτομο στο άπειρο. Προκειμένου να επιτευχθεί κάτι τέτοιο, η γιόγκα δουλεύει με το σώμα, το νου και το πνεύμα προκειμένου να φέρει σε επαφή τα μέρη αυτά και να επιτύχει την πληρότητα. Πιστεύετε πως η άσκηση της γιόγκα, η οποία βασίζεται σε στάσεις του σώματος, τεχνικές διαλογισμού και ασκήσεις αναπνοή, ξεκίνησε πριν από περισσότερο από 5.000 χρόνια. Εισπνεύστε και ο Θεός έρχεται κοντά σας. Διατηρήστε τον αέρα μέσα σας και ο Θεός παραμένει μέσα σας. Εκπνεύστε και πλησιάζετε τον Θεό. Διατηρήστε τον αέρα έξω από το σώμα σας και παραδίδετε τον εαυτό σας στο Θεό. Αναφέρει ο Κρίσνα Μαχαράγια. Η Χάτha Γιόγκα είναι η πιο γνωστή μορφή γιόγκα στη Δύση. Η τεχνική των αναπνοών που διδάσκει η Pranayama ορίζει 3 στάδια τα οποία σχετίζονται με τις 3 κύριες κοιλότητες του σώματος: το υπογάστριο, τα πλευρά και τη σκλίδα. Η μέθοδος Pranayama είναι καλύτερο αυτή η άσκηση να γίνεται σε μια άνετη και χαλαρή ατμόσφαιρα με τα μάτια κλειστά είτε στο κρεβάτι είτε στο πάτωμα. Όταν θα έχετε αποκτήσει αρκετή εμπειρία θα μπορείτε να τις κάνετε σε οποιοδήποτε μέρο και κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Πρώτον, κοιλιακή αναπνοή. Εισπνοή. Εισπνεύστε αργά, κατευθύνοντας τον αέρα προς το υπογάστριο. Θα παρατηρήσετε πως η κοιλιά γεμίζει λόγω της πίεσης του αέρα πάνω στο διάφραγμα. Αρχική εκπνοή. Αρχική εκπνοή. Εκπνεύστε όλο τον αέρα πολλές φορές με αργό και παρατεταμένο τρόπο, προσπαθώντας να τον βγάλετε όλο από μέσα σας. Βαθιά εκπνοή. Μετά από πολλές επαναλήψεις θα αντιληφθείτε πως εισπνέετε πιο βαθιά και πως η αναπνοή επικεντρώνεται στο υπογάστριο. Ύστερα καθώς εκπνέετε προφέρετε το ήχο του μάντρα «Ομ» δυνατά. Πρώτα το φωνή «Ομ» και μετά στο τέλος. Αυτό θα σας βοηθήσει να κάνετε την εκπνοή πιο αργή και με μεγαλύτερη διάρκεια, καθώς οι περιοχές του θώρακα και της κοιλιάς θα χαλαρώνουν. Δεύτερον, πλευρική αναπνοή. Προετοιμασία. Καλό είναι να κάνετε αυτή την άσκηση καθιστή και χαλαρή, έτσι ώστε να μπορείτε να βιάζετε τα πνευμόνια σας σωστά και να προκαλείτε συσπάσεις στο υπογάστριο. Εισπνοή. Σφίξτε την κοιλιά και εισπνεύστε αργά. Θα παρατηρήσετε πως ο αέρας γεμίζει τα πνευμόνια σας και τα πλευρά σας ανοίγουν, διευρύνοντας την περιοχή του θώρακα. Αυτή η άσκηση απαιτεί μεγαλύτερη προσπάθεια από την κοιλιακή αναπνοή. Εκπνοή. Αφήστε τον αέρα να βγει με πολύ αργό και παρατεταμένο τρόπο. Θα προσέξετε πως πρώτα αδειάζει η περιοχή των πλευρών και ύστερα η πνεύμα. Αφήστε το διάφραγμα να συσταλθεί αργά, ώστε να αποβάλλετε τον υπόλοιπο αέρα από την κοιλιά. Τρίτον, αναπνοή από τη σκλίδα. Προετοιμασία. Καθίστε σε χαλαρή στάση. Σφίξτε το μυς της κοιλιάς και του θώρακα όσο μπορείτε, ακόμα και χρειάζεται να ασκήσετε μια μικρή πίεση με τα χέρια. Εισπνοή. Υψώστε το κόκαλο της σκλίδα με τους «Ομ» προς τα πίσω. Διατηρήστε την πίεση στον κορμό και εισπνεύστε αργά όσο μπορείτε περισσότερο αέρα. Θα δείτε πως αυτό δεν είναι πολύ,
μα η θέση του προκαλεί ένα αίσθημα πληρότητα κατά τη διάρκεια της αναπνοής. Εκπνοή. Αφήστε τον αέρα να βγει αργά και μετά χαλαρώστε την πίεση των μειών στο κορμό ώστε να αποβάλλετε τον υπόλοιπο αέρα από το υπογάστρο. Τέταρτο. Πλήρης αναπνοή. Πρόκειται για ένα συνδυασμό των τριών ασκήσεων που εξηγήθηκαν πιο πάνω. Ο στόχος του είναι να καθαρίσει και να ενισχύσει το σώμα σας, καθώς και να διαγείρει τη νοητική σας ενέργεια. Στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να ξεκινήσετε εκπνέοντας. Βαθιά εκπνοή. Αδειάστε εντελώς τα πνευμόνια σας, πιέζοντας πρώτα το υπογάστρο και μετά το στήθος. Διαδοχική εισπνοή. Μαζέψτε αργά λίγο αέρα, χαλαρώνοντας το διάφραγμα προκειμένου να γεμίσετε το υπογάστρο. Στη συνέχεια διευρύνετε εντελώς το στήθος σας ώστε να γεμίσει πλήρως με αέρα η πλευρική περιοχή και κατόπιν ανασηκώστε τις κλείδες σας για να εισπνεύσετε ακόμα περισσότερο αέρα, αν αυτό είναι δυνατό. Κρατήστε τον αέρα για μια στιγμή και εκπνεύστε αργά. Η ολοκληρωμένη και βαθιά αναπνοή καλλιεργεί τη σχέση σώματο-νου. Αναπνοή και καλή υγεία. Η καλή σωματική υγεία είναι ένα από τα άμεσα ωφέλη που προσφέρει η βαθιά αναπνοή. Το διάφραγμα είναι ενωμένο με το κάτω μέρος της θωρακικής κοιλότητας και η προέκταση του φτάνει ως τους οσφυϊκούς σπονδύλους. Οι βαθιές αναπνοές κάνουν το διάφραγμα να κατεβαίνει και να μαλάσει το σκότι, το στομάχι και τα άλλα όργανα. Μετά κατά τη διάρκεια της εκπνοής, το διάφραγμα ανεβαίνει ψηλότερα και μαλάσει την καρδιά. Ταυτόχρονα οι ανωδικές και καθοδικές κινήσεις του υπογάστρου και της θωρακικής κοιλότητας μαλάσουν και αποτοξινώνουν τα εσωτερικά όργανα, βελτιώνοντας την κυκλοφορία του αίματος και την περισταλτική λειτουργία. Η κίνηση οθεί αποτελεσματικότερα τη λέμφο μέσα στο λεμφικό σύστημα. Ο Byron Lennon λέει: η βαθιά αναπνοή είναι η συνταγή για την μείωση οποιοδήποτε είδους έντασης. Εξασκήστε την συγκέντρωσή σας. Η συγκέντρωση είναι ένα απαραίτητο εργαλείο για τον έλεγχο της νοητικής ενέργειας. Όλοι οι μελετητές και οι δάσκαλοι που έχουν ασχοληθεί με τη λειτουργία του νου έχουν αφιερώσει μεγάλο μέρος του χρόνου, τη σκέψη και της εμπειρίας τους σε αυτήν την πολύ σημαντική διαδικασία ελέγχου της σκέψης, προκειμένου να επιτρέψουν στον νόμο της έλξης να λειτουργήσει. Η
Η υπέρμαση της θετικής σκέψης, όπως και οι ιατρικές έρευνες του τομείς της νευρολογίας και της ψυχολογίας, έχουν αποδείξει πως οι περισσότεροι άνθρωποι συνήθως διαθέτουν πολύ χαμηλά επίπεδα συγκέντρωσης. Έτσι είναι πιθανό πως η ικανότητά σας να συγκεντρώνεστε είναι πολύ μεγαλύτερη από εκείνη που συνήθως χρησιμοποιείτε. Γι' αυτό θα πρέπει να μάθετε να χρησιμοποιείτε τεχνικές βαθιάς συγκέντρωσης, αφού αυτές θα σας κάνουν να ξεπλήξετε την πνευματική σας δύναμη. Το ότι η δύναμη συγκέντρωσης ενός ατόμου καταδεικνύει το μέγεθος του μεγαλείου του αποτελεί αξίωμα της μεταφυσικής. Συγκέντρωση σημαίνει να εστιάζουμε άμεσα στις συνειδητές νοητικές μας λειτουργίες σε ένα και μοναδικό αντικείμενο, χωρίς τίποτα να αποσπά την προσοχή μας. Αυτός ο ορισμός από τον ψυχολόγο Βάλτο Βεϊέρα περιγράφει με απλό τρόπο την διαδικασία της συγκέντρωσης. Είναι προφανές πως το ένα και μοναδικό αντικείμενο του παραπάνω ορισμού δεν αφορά μόνο υλικά αντικείμενα, μα και εικονικά αντικείμενα, εικόνες, ιδέες, όπως θα δούμε και αργότερα την νοηρή απεικόνιση των επισημειών. Ο Βιέιρα το εξηγεί με τον ακόλουθο τρόπο. Στην ουσία κάποιος που επιθυμεί να κατευθύνει προς ένα συγκεκριμένο στόχο τον συνειδητό νου του, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο παρά την ισχυρή αποφασιστικότητα να πραγματοποιήσει την επιθυμία του. Η αποφασιστικότητα αυτή κάνει την πραγμάτωση της επιθυμίας σας απόλυτα βέβαιη. Κάτι που δεν δίνεται να συμβεί αν βασιστείτε αποκλειστικά στις διανοητικές ενέργειες του συνειδητού. Είναι πιθανό να νομίζετε πως θα σας είναι πολύ εύκολο να συγκεντρωθείτε σε μια νοητική εικόνα και να διατηρήσετε σταθερά και αμετάβλητα τη συγκέντρωσή σας. Μπορεί ακόμη να πιστεύετε πως το έχετε ήδη κάνει πολλές φορές. Για παράδειγμα, όταν έχετε στο νου σας την εικόνα ενός προσώπου που αγαπάτε ή ενός μέρους που θα θέλετε να επισκεφθείτε. Εν τούτης, όλα αυτά αποτελούν αποσπασματικές και ατελείς εμπειρίες όταν συγκρίνεται με την πραγματική δύναμη της νοητικής συγκέντρωσης. Δοκιμάστε να διατηρήσετε τη συγκέντρωσή σας για 5 συνεχόμενα λεπτά, χωρίς την παρεμβολή καμίας άσχετης εικόνας, χωρίς απόσπαση της προσοχής ή διακοπές. Θα ανακαλύψετε πως την πραγματικότητα είναι πολύ δύσκολο και μάλλον απίθανο να το πετύχετε. Αυτό οφείλεται στο γεγονός πως ο νους μας πετά από το ένα ζήτημα στο άλλο και σκέφτεται διάφορα πράγματα ταυτόχρονα. Η προσοχή του νου αποσπάται συνεχώς από νέα ερευνήματα, ενώ πολύ συχνά επιλέγει αυτό που θα σκεφτεί στην τύχη. Πολλοί από εκείνους που ισχυρίζονται πως έχουν καλή συγκέντρωση, στην πραγματικότητα αφήνουν τον εαυτό του να παρασυρθεί από τη σκέψη που τους περιτριγυρίζουν και που τους κάνουν να ξεχνούν όλα τα άλλα. Ειδικά όταν τελειώνουν κάποια καθημερινή υποχρέωση ή παρακολουθούν μια βαρετή συζήτηση. Αυτό δεν είναι παράδειγμα νοητική συγκέντρωση, μα απλή φαντασίωση. Με άλλα λόγια, όσοι βιώνουν αυτές τις φαντασιώσεις ουσιαστικά ονειρεύονται ξύπνοι, χωρίς να κάνουν καμία προσπάθεια να συγκεντρωθούν και να κατευθύνουν τις δονήσεις του νου προς τις θετικές σκέψεις. Συγκέντρωση δεν σημαίνει να ονειρεύεσαι ξύπνιο, σημαίνει να εστιάζεις τη σκέψη.
βασικό στοιχείο της συγκέντρωσης είναι η ικανότητα προσοχή, η οποία με τη σειρά του εξαρτάται από την θέλησή σας ή με άλλα λόγια από την αποφασιστικότητά σας να εξασκήσετε αυτή τη λειτουργία του νου σας ακόμα και στην καθημερινή σας ζωή. Ασφαλώς αξιοποιείτε την προσοχή σας όποτε τη χρειάζεστε, όταν για παράδειγμα μελετάτε ή διαβάζετε σημαντικές ειδήσεις, ενώ παρακολουθείτε μια ταινία ή μια αστυνομική σειρά στη τηλεόραση, ενώ κάνετε κάτι δύσκολο ή ασχολείστε με ένα περίπλοκο χώμα, όπως επίσης και σε περιπτώσεις που δεν επιτρέπουν κανένας είδους αφαιρημάδα, όπως όταν περνάτε έναν δρόμο χωρίς φανάρια. Σε αυτές και σε παρόμοιες περιπτώσεις δίνετε προσοχή αυθόρμητα, χωρίς καμία σχεδόν παρέμβαση του συνειδητού νου σας, καθώς το μυαλό σας είναι προετοιμασμένο και εκπαιδευμένο από την εμπειρία να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Η προσοχή των παιδιών, τα οποία δεν έχουν ακόμα αποκτήσει εμπειρίες και την νοητική επιδεξιότητα των ενηλίκων, αποσπάται ευκολότερα και συχνότερα. Όμως αυτή η, ας το πούμε, φυσική προσοχή δεν αρκεί να την επιτύχουμε τη βαθιά συγκέντρωση. Όσοι μελετούν τις δυνάμεις του νου, τόσο στη Δύση όσο και στην Ανατολή, μας συμβουλεύουν πως η ασκήση για την ανάπτυξη και διατήρηση της προσοχής είναι το προκαταρκτικό στάδιο για την επίτευξη της σταθερής και πλήρους συγκέντρωσης. Να μερικά παραδείγματα τέτοιων ασκήσεων. Ασκήση για την ανάπτυξη της προσοχής. Στο δρόμο. Σταματήστε σε μια γωνιά. Παρατηρήστε τα κτίρια απέναντί σας και επιλέξτε ένα από αυτά. Παρατηρήστε το συγκεκριμένο κτίριο για πολλή ώρα, από την κεντρική είσοδό του μέχρι και την οροφή. Ελέγξτε αν υπάρχουν καταστήματα στο ισόγειο. Μετρήστε τους ορόφους, τα παράθυρα ή και τα μπαλκόνια και ανακαλύπτε αν έχει διακοσμητικά στοιχεία, κάγκελα, φυτά, λουλούδια, οικιακά αντικείμενα κλπ. Εξετάστε τις αρχιτεκτονικές του λεπτομέρειες, τις γύψινες διακοσμήσεις της πρόσωπης, το μέγεθος και το σχήμα της πόρτας και άλλα παρόμοια. Δεν τα κλείστε τα μάτια και προσπαθήστε να ξαναφέρετε το μυαλό σας στην εικόνα του κτηρίου. Ακούστε μουσική. Δεν έχει σημασία αν βρίσκεστε σε μια συναυλία, αν ακούτε μουσική από μια εγγραφή ή ακόμα και στο ραδιόφωνο. Ούτε το είδος της μουσικής παίζει ρόλο. Αυτό που έχει σημασία είναι να υπάρχουν πολλοί συντελεστές και το κομμάτι να διαρκεί περίπου 5 με 7 λεπτά. Επιλέξτε ένα μουσικό όργανο και προσπαθήστε με όλες σας τις δυνάμεις να ακούσετε μόνο αυτό κατά τη διάρκεια του κομματιού. Για παράδειγμα, το μπάσο σε ένα τραγούδι τζάζ, το βιολοντσέλο σε μια συμφωνία ή τα ντραμ μιας ροκ συναυλίας. Η ενέργεια αυτή θα σας βοηθήσει να αναπτύξετε την ακουστική προσοχή σας, κάτι που μπορεί να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στη συγκέντρωση και στον οραματισμό. Παρακολουθήστε έναν αγώνα. Μπορεί να είναι ένας αγώνας οποιοδήποτε αθλήματο, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, handball κλπ. Αφιερώστε την προσοχή σας σε ένα συγκεκριμένο παίκτη. Δεν πρέπει να δίνετε μεγάλη σημασία στη γενική εξέλιξη του παιχνιδιού. Θα παρακολουθείτε αυτόν τον παίκτη διαρκώς, είτε κινείται είτε παραμένει ακίνητο. Δεν χρειάζεται να κρίνετε την απόδοσή του. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να έχετε την προσοχή σας διαρκώς στραμμένη σε αυτό. Προσπαθήστε να διατηρήσετε αναλύωτη την προσοχή σας για 10 με 15 λεπτά. Κατόπιν αρχίστε να αυξάνετε τον χρόνο προσεκτικά στις επόμενες προσπάθειες. Αυτά είναι μερικά μόνο παραδείγματα ασκήσεων που συστήνουν οι σχολές μελέτης του νου. Μπορείτε φυσικά να υιοθετήσετε άλλα που να ταιριάζουν καλύτερα στον τρόπο και στις συνθήκες της ζωής σας, με μόνη προϋπόθεση πως θα πρέπει να μπορείτε να κάνετε την άσκηση με άνεση για 2 ή με 3 φορές την ημέρα. Ελβέτιο μας λέει: οποιοδήποτε χάρισμα δεν αξίζει τίποτα αν δεν υπάρχει η ικανότητα για βαθιά συγκέντρωση. Εκμεταλλευτείτε κάθε ευκαιρία. Κάποιος που έχει ασκήσει σε ικανοποιητικό βαθμό τις δυνάμεις του μπορεί να συγκεντρωθεί σε οποιοδήποτε θέμα ή αντικείμενο με εκπληκτική επιμονή. Απορροφάται εντελώς από τη σκέψη
και δεν αντιλαμβάνεται άλλα πράγματα. Παρ' όλα αυτά, μόλις ολοκληρωθεί ο σκοπός της συγκέντρωσής του, είναι σε θέση να βγάλει το θέμα αυτό από το μυαλό του εντελώς και να αναλάβει μια νέα διάθεση, αλλά άλλα εγχειρήματα. Είναι απίθανο η δική σας περίπτωση να διαφέρει. Αν νομίζετε πως η εξάσκηση με στόχο την καλλιέργεια και ανάπτυξη της συγκέντρωσης, της προσοχής και του οραματισμού μπορεί να παρέμβει στις καθημερινές σας δραστηριότητες, αυτό οφείλεται σε λανθασμένη ή ελλειπή εκπαίδευση. Αντίθετα, αν κάνετε κάτι με τον τρόπο που πρέπει αυτό να γίνει, η δύναμη του νου και οι θετικές δονήσεις του θα πυροδοτήσουν ένα είδος υπερβατικής μεταμόρφωσης σε όλους τους τομείς της ζωής. Μπορείτε να εξασκείτε τη συγκέντρωσή σας στην καθημερινή σας ζωή. Οι συγκεκριμένες ασκήσεις για την ανάπτυξη της συγκέντρωσης που σας παρουσιάσαμε αποτελούν μια μορφή πρόβα για μια πιο συστηματική και τακτική εξάσκηση της ικανότητάς σας να συγκεντρώνεστε. Θα έρθει σίγουρα η στιγμή που θα νιώσετε έτοιμοι να ασχοληθείτε με αυτή την προσπάθεια πιο σοβαρά. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι φρόνιμο να βιαστείτε, καθώς πέρα από το γεγονός πως αυτό αποτελεί μια ένδειξη αρνητικού άγχου, η βιασύνη μπορεί να οδηγήσει σε λάθη που θα σας αναγκάσουν να ξεκινήσετε όλη τη διαδικασία από την αρχή. Έτσι λοιπόν, σας συστήνουμε να περάσετε το στάδιο της πιο σοβαρής πρακτικής μόνο όταν νιώσετε σίγουροι για τον εαυτό σας, παρόλο που δεν πρόκειται να χαλάσετε κόσμο αν κάνετε κάποιο λάθος. Ο Πίτερ Κάμερ, ένας φημισμένος ειδικός στον τομέα της εικονοπλασίας και του οραματισμού, τονίζει τη σημασία της άσκησης χωρίς να δραματοποιεί τις πιθανές αρχικές αποτυχίες. Το εξηγεί με τη μορφή μιας ένδοσης ενδιαφέρουσας αντιστοιχείας. Ακριβώς όπως καταπίνουμε νερό, όταν μαθαίνουμε κολύμπη, είναι φυσικό να κάνουμε λάθη και σφάλματα όταν προσπαθούμε να μάθουμε τον τρόπο να εφαρμόσουμε τη θετική σκέψη στην πράξη. Παρ' όλα αυτά, όπως συμβαίνει συνήθως, τα μικρά αυτά παραπατήματα απλώς συνεισφέρουν στη διαδικασία της μάθησης και σύν τον χρόνο συμβάλλουν στη βελτίωση του επίπεδου της εμπειρίας. Η επιτυχημένη εμπειρία του Κάμερ τον οδήγησε στο συμπέρασμα πως αξίζει να επενδύουμε χρόνο και προσπάθεια προκειμένου να μάθουμε να χρησιμοποιούμε θετικά τον νου. Υπάρχουν πράγματι νόμοι και μηχανισμοί πνευματικής ανάπτυξης οι οποίοι μας βοηθούν να επανακατευθύνουμε τη ζωή μας προς την καλή υγεία, την τύχη, την επιτυχία, την αγάπη, την αρμονία και την οικονομική ευημερία. Όλα αυτά μπορείτε να επιτύχετε και να τα κάνετε να κρατήσουν για πάντα. Μπορεί να μάθεις κάτι καλά μόνο εξασκώντας το. Έχουμε σχεδιάσει 2 προπαρασκευαστικά προγράμματα που θα σας βοηθήσουν να αναπτύξετε τη βαθιά χαλάρωση. Μπορείτε να ακολουθήσετε και τα 2 εύκολα και έχουν αποδειχθεί αποτελεσματικά. Τα προγράμματα αυτά είναι από τα πιο πλέον διαδεδομένα στα κέντρα θετικής σκέψης και διαλογισμού. Μπορείτε να επιλέξετε ένα από αυτά ή να εξασκηθείτε και στα 2 εναλλακτικά. Θέλουμε να έχετε την ελευθερία της επιλογής όσον αφορά τη μεταμόρφωση της ζωής, σύμφωνα με την προσωπικότητα και την επιθυμία σας. Θα σας περιγράψουμε το πρώτο σύστημα το οποίο βασίζεται στον οραματισμό αριθμών και αντικειμένων. Η αριθμητική μέθοδος για την ανάπτυξη της συγκέντρωσης. Καθίστε σε χαλαρή στάση, κλείστε τα μάτια και επικεντρώστε την προσοχή σας στον αριθμό 1. Όταν μπορείτε να τον βλέπετε καθαρά, αρχίστε να προφέρετε ήρεμα τη λέξη 1. Ξεχάστε τον αριθμό 1 και αρχίστε να συγκεντρώνεστε στο 2. Προφέρετε χαμηλόφωνα τη λέξη 2. Συνεχίστε με τους επόμενους αριθμούς μέχρι να μπορείτε να εκτελείτε άψογα τη συγκεκριμένη άσκηση. Συγκεντρωθείτε σε ένα κενό σημείο του τοίχου. Αφαιρέστε κάθε σκέψη πεπούσα
και δώστε προσοχή μόνο στην αναπνοή. Συνεχίστε να μετράτε σε κάθε εκπνοή. Κάντε το για όσο περισσότερο χρόνο μπορείτε. Κλείστε τα μάτια ξανά. Βγάλτε κάποια σκέψη από το μυαλό και επαναλάβετε την προηγούμενη άσκηση της μέτρησης εκπνοών αναπνέοντας με το διάφραγμα, με φυσιολογικό ρυθμό. Τοποθετήστε ένα μικρό αντικείμενο, π.χ. ένα νόμισμα, ένα μολύβι, μια καραμέλα μπροστά σας. Συγκεντρωθείτε σε αυτό το αντικείμενο, ενώ παράλληλα χαλαρώνετε κάθε μύτη του σώματός σας. Παρατηρήστε το χρώμα, το σχήμα, τον όγκο και την ομοιομορφία του αντικειμένου μπροστά σας, χωρίς να το αφήσετε από το μυαλό σας και να πλανωθεί μακριά του. Ύστερα κλείστε τα μάτια και προσπαθήστε να φανταστείτε το αντικείμενο αναπαράγοντας γοηρά, νοερά την λεπτομέρεια που παρατηρήσατε. Ο σημαντικότερος παράγοντας όλων αυτών των ασκήσεων είναι να διατηρείτε το νου σας κενό από οποιαδήποτε άλλη σκέψη. Αν κάποια στιγμή αισθανθείτε πως χάνετε τη συγκέντρωσή σας, σταματήστε αμέσως. Πάρτε μια αναπνοή και αρχίστε από την αρχή. Την επόμενη άσκηση θα την αναφέρουμε στην επόμενη εκπομπή. Να είστε stand-by και σας εύχομαι μια γλυκιά καλή νύχτα, όνειρα γλυκά και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Παρεπιπτόντω να μην ξεχάσω, θα ήθελα λίγο την κατανόησή σας για τη φωνή μου, διότι είμαι λίγο άρρωστη. Σας ευχαριστώ και πάλι για την κατανόησή σας. Καλή σας νύχτα.